Ποιος να το έλεγε, φίλες και φίλοι, πως αυτό το πεδαρέλι θα έφερνε κάποια στιγμή τα πάνω κάτω στην κεντρική πολιτική σκηνή και θα έκανε πολλούς σκληρά εργαζόμενους βουλευτές να ανησυχούν για την επιβίωσή τους. Το σχετικό ρεπορτάζ είναι της Ιουλίας της Ριζοπούλου. Οι εκλογές της 6ης Μαΐου έστειλαν πολλούς βουλευτές σπίτι τους. Άλλοι θα γυρίσουν στις παλιές τους εργασίες, άλλοι θα ανοίξουν νέους ορίζοντες με τα ταλέντα που απέκτησαν στον πολιτικό τους βίο. Όμως, πού θα απασχοληθούν τα ηχηρά ονόματα που θα λείπουν από το νέο πολιτικό σκηνικό? Από το Πασόκ, η Άννα Διαμαντοπούλου έχει πάρει τη μεγάλη απόφαση να φύγει από τον κοσμικό βίο και να αφοσιωθεί στο Θεό. Ήδη βρίσκεται σε επαφή με μοναχή, η οποία την εκπαιδεύει σχετικά. Ο Γιάννης Ραγκούσης, μετά από 2 χρόνια μεταρρυθμιστικού οργασμού, θεωρήθηκε ειδικός και θα εργαστεί ως σύμβουλος του κυρίου Σιρινάκη στην εταιρεία παραγωγής του. Όμως και ο Νάσος Αλευράς θα περάσει στο χώρο του θεάματος, καθώς γαλλική εταιρεία παραγωγής του ζήτησε να υποδηθεί τον Νταρτανιάν στην ομώνυμη ταινία. Ο κύριος Γερουλάνος θα επιστρέψει στα πριγκιπικά του καθήκοντα, από τα οποία έλειψε για αρκετούς μήνες. Τέλος, ο Χρήστος Παπουτσής αντιμετωπίζει πρόβλημα επανένταξης, καθώς δεν γνωρίζει κάποια άλλη εργασία και σύμφωνα με πληροφορίες ακολουθεί συμβουλευτικό πρόγραμμα, το οποίο επιμελείται ο παλαιότερο ομοιοπαθής Κίμων Κουλούρης. Όμως εκτός Βουλής μένουν και ισχυρά ονόματα από τη Νέα Δημοκρατία. Ο κύριος Πέτρος Δούκας απέρριψε την πρόταση εταιρείας Real Estate και τελικά θα εργαστεί ως τηλεπολιτής τραπεζικών προϊόντων όπως δομημένα ομόλογα. Ο Σάββας Τσιτουρίδης, ίσως ο πιο περιζήτητος κουμπάρος της χώρας, θα ασχοληθεί επαγγελματικά με τους γάμους και τις βαφτίσεις. Και στα μικρότερα κόμματα όμως υπάρχουν πολιτικοί που θα αναζητήσουν μια νέα καριέρα. Ο κύριος Χάρης Καστανίδης θα εργαστεί ως βρεφονιπιοκόμος, καθώς η συνεχής τρωτή και δυσνόητη ομιλία του λειτουργεί ως γλυκό ανούρισμα. Ο Γιώργος Καρατζαφέρης, μετά την πολυετή θητεία του στο συγκεκριμένο χώρο, θα δουλέψει ως θηρορός πολυκατοικίας. Στον ελεύθερο του χρόνο θα ασκεί και το επάγγελμα του bodybuilder, με το οποίο τον γνώρισε ο κόσμος. Η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, σύμφωνα με πληροφορίες, πρόκειται να ανοίξει γκαλερία έργων τέχνης σε πόλη του εξωτερικού με ειδίκευση στις ελληνικές αρχαιότητες. Τέλος, ο πρόεδρος της δράσης, κύριος Στέφανος Μάνος, θα παραμείνει Στέφανος Μάνος. Πολλές πολιτικές καριέρες τελείωσαν αυτή την Κυριακή. Όμως αυτοί οι άξιοι άνθρωποι θα το βρουν τον τρόπο τους. Ιουλία Ριζοπούλου για τη Συντέλεια. Τώρα, δεν θέλω να κρίνω, βλέπουν και άνθρωποι που έχουν ηλικιωθεί. Δεν είναι, ξέρω αν είναι σωστά αυτά τα πράγματα.